Βρισκόμαστε στο πανέμορφο, υπερσύγχρονο και επιβλητικό καινούριο στάδιο της Ομόνοιας, το Σεραφείμ, πραγματικά στολίδι της Κύπρου. Το όνειρο χιλιάδων ομονιατών έχει γίνει πραγματικότητα, αλλά ας μην μείνουμε στα λόγια. Ας φωνάξουμε κοντά μας τους ποδοσφαιριστές. Κωστάκη, μπορώ να σου μιλήσω για λίγο? Λοιπόν, πώς σας φαίνεται το στάδιο Σεραφείμ? Πραγματικά είμαι πολλά συγκεκριμένος που μου δίνεται η ευκαιρία για μένα σαν ποδοσφαιριστής της Ομόνοιας να αγωνιστώ σε αυτόν τον χώρο που... Έχετε χύσει υδρότα γι' αυτό? Έχουμε χύσει υδρότα και δάκρυ και είναι όνειρο κάθε ποδοσφαιριστής της Ομόνοιας να αγωνιστεί σε αυτόν τον χώρο, εντάξει. Γι' αυτό και η συγκίνηση είναι τόσο έντονη. Ναι, αυτό. Ωραία, να μην σε απασχολώ άλλο. Μπορείς να συνεχίσεις την προπόνησή σου. Της Κύπρου το καμάρι σε ζει. Ντόμπρα, κύριε Ντόμπρα, παρακαλώ ελάτε εδώ. Πείτε μας κάτι κι εσείς για το καινούργιο γήπεδο. Είναι πράγματι στολίδι και εκεί η χώρα μου έχει έτσι γήπεδα πολύ όμορφα, αλλά αυτό είναι πραγματικό στολίδι για Κύπρο. Ναι. Εμένα προσωπικά αρέσει κορτοτάπιτα. Το ποιο? Κορτοτάπιτα. Δηλαδή? Κορτοπίτα. Το γρασίδι, μάλιστα, ναι, το γρασίδι. Μπράβο παντός. Παρακαλώ, εδώ, να μας πείτε κι εσείς κάτι. Δίνος. Δίνος. Είναι ιστορική στιγμή που επιτέλους παίζουμε στο πολυπόθητο γήπεδο Σεραφείμ. Σε ευχαριστούμε Σεραφείμ. Ωραία, να είστε καλά. Στο πράσινο το χρώμα της ελπίδας και το λευκό Και παλούρα. Να βοηθήσω εγώ. Αν είναι στο πίσω μέρος βοηθάω εγώ.